σημαντικές εξελίξεις που υπάρχουν στον τομέα των επενδύσεων. Τα αποτελέσματα της ανάκαμψης, ειδικά στον τομέα των ξένων επενδύσεων, που ήδη κατέγραψαν ρεκόρ δεκαετίας το 2017, αγγίζοντας τα 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ, συνεχίζονται. Τρία μεγάλα επενδυτικά σχέδια ύψους συνολικά 3 δις ανακοινώθηκαν εξάλλου το τελευταίο διήμερο. Θέλω σήμερα να ξεκινήσω. Η επένδυση ύψους 2 δισεκατομμυρίων από την Deutsche Telekom τα επόμενα 4 χρόνια στην ελληνική οικονομία για την ανάπτυξη τεχνολογικών δικτύων οπτικών ινών για οικιακή χρήση και 5G. Η δημιουργία φαντ συνολικού ύψους 400 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο συμφώνησαν να δημιουργήσουν το Ταμείο Ανάπτυξης Νέας Οικονομίας του Υπουργείου Ανάπτυξης και Οικονομίας και το κρατικό επενδυτικό φαντ των Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων, Mubadala Investment Company. Το νέο αυτό φαντ είναι ήδη έτοιμο να λειτουργήσει και να δώσει πρόσβαση σε ξένα κεφάλαια στις μικρομεσαίες ελληνικές επιχειρήσεις. Και τρίτον, η επένδυση ύψους 600 εκατομμυρίων ευρώ μόνο για το 2018 από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης, καθώς και, η παράταση ως το 2025 της συνεργασίας της χώρας μας με τη συγκεκριμένη τράπεζα. Τα παραπάνω πιστοποιούν τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται στον τομέα της προσέλκυσης επενδύσεων, που συμβάλλουν στη δυναμική ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας μετά από χρόνια ύφεσης και οικονομικής δυσπραγίας. Η προσπάθεια αυτή συνεχίζει να καρποφορεί παρά το γενικευμένο σαμποτάζ της αξιωματικής αντιπολίτευσης, η οποία δεν ξεχνάμε ότι συνέδεσε τη θητεία της ως κυβέρνηση με την οικονομική καθήλωση της χώρας και στον τομέα των άμεσων ξένων επενδύσεων. Όσον αφορά τώρα τα ζητήματα της επικαιρότητας που σχετίζονται με τη συνταγματική αναθεώρηση και βρίσκονται ξανά στο δημόσιο διάλογο, η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός έχουν επανειλημμένα αναφερθεί στις αναγκαίες θεσμικές τομές που έχει ανάγκη ο τόπος. Όμως φυσικά η συνταγματική αναθεώρηση αποτελεί μια πολιτική, κοινωνική και θεσμική διαδικασία η οποία απαιτεί από τα κοινοβουλευτικά κόμματα μια έστω ελάχιστη στάση πολιτικής και θεσμικής υπευθυνότητας. Είναι προφανές ότι σε αντίθεση με την πλειοψηφία των πολιτικών δυνάμεων της χώρας, η Νέα Δημοκρατία δεν δείχνει καμία πρόθεση να συμπεριφερθεί αναλόγως. Ο κ. Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία δεν έχουν ούτε τη βούληση ούτε και την ικανότητα να αναλάβουν την παραμικρή ευθύνη για τα κρίσιμα ζητήματα που αφορούν το αύριο αυτής της χώρας. Συνεχίζουν να πολιτεύονται με τρόπο ανεύθυνο και μικροπολιτικό, μεταθέτοντας τη συζήτηση για τις θεσμικές αλλαγές σε κάποιο αόριστο επέκεινα, αποδεικνύοντας έτσι τη βαθύτερη πολιτική γύμνια και ατολμία τους. Δεν μας προκαλεί καμία έκπληξη αυτή η ανεύθυνη και μικροπολιτική γραμμή της Νέας Δημοκρατίας, καθώς είναι η ίδια ακριβώς που τους χαρακτηρίζει σε μια σειρά από κρίσιμα θέματα, όπως τα εθνικά, με πρόσφατα παραδείγματα το μακεδονικό αλλά και τα ελληνοτουρκικά. Ο βασικός λόγος για τη στάση που τηρεί η Νέα Δημοκρατία σε ό,τι αφορά τη συνταγματική αναθεώρηση είναι ότι αποτελεί ένα κόμμα ταυτόσιμο της Ελλάδας του χθες. Ένα κόμμα που δεν θέλει να συγκρουστεί με τα ιερά και τα όσια ενός συστήματος δεκαετιών που έφερε την Ελλάδα στο χείλος του γκρεμού. Και επίσης είναι ένα κόμμα που η ηγεσία του αισθάνεται εκτεθειμένη από τις αποκαλύψεις και τη δικαστική έρευνα σε σωρία υποθέσεων. Και άρα εκ των πραγμάτων διακατέχεται από φόβο μήπως τυχόν και κάποια στιγμή δια της συνταγματικής αναθεώρησης πάψει να προσφέρει προστασία στα στελέχη του το νομικό τερατούργημα που ονομάζεται νόμος περί ευθύνης υπουργών. Αυτό λοιπόν πρέπει να απαντήσει σήμερα ο κ. Μητσοτάκης. Θα δώσει με τη στάση του παράταση ζωής στην προστασία των υπουργών από το δικαστικό έλεγχο? Θα γίνει για άλλη μια φορά πρωταγωνιστής στην νομιμοφανή συγκάλυψη σκανδάλων? Ή θα ακούσει το δίκαιο αίτημα της ελληνικής κοινωνίας για ίση ποινική μεταχείριση όλων των πολιτών ανεξαρτήτως της θέσης και της πολιτικής ισχύως τους? Τώρα, σε σχέση με τα κρίσιμα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, πρώτα και κύρια θέλω να εκφράσω την ικανοποίηση της ελληνικής κυβέρνησης για τα αποτελέσματα της Συνόδου της Βάρνας. Είναι νομίζω σαφής η ομόθυμη στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης έναντι των τουρκικών προκλήσεων στο Αιγαίο και την Κυπριακή ΑΟΣ και είναι επίσης αποφασιστικό το μήνυμα ότι αυτές οι προκλήσεις οφείλουν άμεσα να τερματιστούν. Σε αυτό το πλαίσιο εντάσσεται και η υπόθεση των 2 Ελλήνων στρατιωτικών που κρατούνται ακόμη στην Ανδριανούπολη. Η ελληνική κυβέρνηση ζητά με σαφήνεια από την Τουρκία να ξεκαθαρίσει άμεσα για ποιο λόγο κρατούνται οι 2 Έλληνες στρατιωτικοί και τους στερεί τη δυνατότητα να επιστρέψουν στην πατρίδα τους. Για ποιο λόγο μετά από ένα σχεδόν μήνα δεν έχουμε καν γνώση των κατηγοριών και για ποιο λόγο επιλέγεται αυτή η τακτική της κολυσιεργίας που καθόλου δεν συμβάλλει στην εξομάλυνση των σχέσεών μας και μια σχέση καλής γειτονίας με τους Τούρκους φίλους μας. Όσον αφορά το ονοματολογικό της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, η κυβέρνηση υπερασπίζεται με αίσθημα ευθύνης στην εθνική γραμμή, η οποία αποτελεί την κοινή βάση όλων των ελληνικών κυβερνήσεων την τελευταία δεκαετία. Και σε αυτό το πλαίσιο αναζητά την επίλυση του ζητήματος με τη γείτονα. Αποτελεί όμως μνημείο ανευθυνότητας η διαρκής προσπάθεια του κ. Μητσοτάκη να υπεκφύγει, δηλώνοντας ότι δεν θα ψηφίσει μια λύση σε αυτά τα πλαίσια της εθνικής γραμμής. Και είναι γι' αυτό το λόγο που πρέπει να ξεκαθαρίσει αν αυτή του η στάση καθορίζεται από μια θέση αρχής ή αν αξιοποιεί ένα θέμα εξωτερικής πολιτικής για λόγους εσωτερικής πολιτικής σκοπιμότητας και εντυπώσεων. Η απάντηση είναι μάλλον προφανής, καθώς ο κ. Μητσοτάκης όχι μόνο δεν θέλει να συμβάλλει στην επίλυση του προβλήματος, αλλά με αυτοκρατορικό και ηταμό ύφος αρνείται ακόμη και να δεχθεί αυτοπροσώπως την ενημέρωση από τον Υπουργό Εξωτερικών, ο οποίος βρέθηκε την περασμένη εβδομάδα στην πόλη των Σκοπίων.
Για άλλη μια φορά λοιπόν δείχνει την πολιτική του μικρότητα και την αδυναμία του να λειτουργήσει ως σοβαρός και αξιόπιστος θεσμικός παράγοντας. Τον έχουμε όμως συνηθίσει και καμία εντύπωση δεν μας προκαλεί η στάση του πλέον. Τέλος, μια αναφορά στα θέματα που αφορούν το ελληνικό ποδόσφαιρο. Είναι σαφής και αμετακίνητη η θέση της κυβέρνησης ότι οι νόμοι ισχύουν για όλους και κανείς δεν μπορεί να εξαιρείται από αυτούς. Τουναντίον, έχουμε επισημάνει ότι η πρόθεσή μας είναι οι νόμοι να γίνουν ακόμα αυστηρότεροι, διότι μόνο έτσι μπορεί να επιτευχθεί ένα σχέδιο συνολικής εξυγίανσης που έχει ανάγκη το ελληνικό ποδόσφαιρο. Σε αυτό το πλαίσιο, δεν μας τρομάζει το ενδεχόμενο του Brexit, της αποβολής δηλαδή της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας από τη FIFA. Και πρέπει να γνωρίζετε ότι αυτό είναι ένα ενδεχόμενο που θα συνεχίσει να υπάρχει στον ορίζοντα, όσο δεν συμμορφώνονται με το πλαίσιο κανόνων και αρχών οι εμπλεκόμενοι με το ελληνικό ποδόσφαιρο παράγοντες στον ΠΑΕ. Και αυτοί ήταν, είναι και θα συνεχίσουν να είναι υπόλογοι για τη συμπεριφορά και τις πράξεις τους απέναντι στο φύλαθλο κόσμο της χώρας. Έναν κόσμο που δε μία σχέση έχει με περιστατικά βίας και τραμπουκισμών, όπως αυτά που συνέβησαν την Τετάρτη στον Πειραιά από μια ελάχιστη μερίδα οργανωμένων οπαδών. Το συγκεκριμένο γεγονός προφανώς και δεν χαρακτηρίζει το σύνολο των φίλων της ομάδας του Ολυμπιακού. Διότι ο απλός κόσμος που στηρίζει μια ομάδα δεν έχει σχέση με τα εφήμερα συμφέροντα και τις πολιτικές και επιχειρηματικές επιδιώξεις του εκάστοτε ιδιοκτήτη. Και δεν μπορούν να γίνονται οι ομάδες ασπίδα στα ολιγαρχικά συμφέροντα, τα οποία δεν διστάζουν να στοχοποιούν και να απειλούν εκλεγμένους αντιπροσώπους του ελληνικού λαού. Η κυβέρνηση δεν πρόκειται να ανεχθεί τέτοια φαινόμενα. Και περιμένουμε από όλα τα πολιτικά κόμματα να τοποθετηθούν δημόσια και υπεύθυνα για τέτοιου είδους περιστατικά τα οποία βάλουν ευθέως ενάντια σε μια συντεταγμένη δημοκρατική πολιτεία. Οφείλουμε όμως να πω με ευθύτητα ότι προκαλεί αίσθηση η εντυπωσιακή αφωνία της Νέας Δημοκρατίας απέναντι όχι μόνο στο συγκεκριμένο περιστατικό, αλλά και σε ό,τι έχει να κάνει με τις ποικίλες δραστηριότητες του ιδιοκτήτη της ΠΑΕ Ολυμπιακός, επιχειρηματία κ. Μαρινάκη, στον οποίο έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για αποθήκευση, διακίνηση και πώληση ναρκωτικών. Προφανώς, η αφωνία αυτή σχετίζεται με τις προνομιακές σχέσεις που διατηρεί ο κ. Μητσοτάκης με τον διοκόμενο, σχέσεις δημόσια παραδεδειγμένες που εξηγούν και τη μανία του κ. Μαρινάκη και των συνεργατών του απέναντι στην εκλεγμένη κυβέρνηση της χώρας. Οι μέρες όμως που τα ολιγαρχικά συμφέροντα και ο κ. Μαρινάκης έκαναν κουμάντο στη χώρα έχουν παρέλθει ανεπιστρεπτοί. Παρακαλώ, κυρία Τσικρίχα. Να ξαναγυρίσουμε στα θέματα που θέσατε. Να σας ρωτήσω όμως κάτι για το θέμα των μεταναστών. Σύμφωνα με τον κύριο Βίτσα, το πρώτο τρίμηνο του τρέχοντος έτους μπήκαν στη χώρα 33.000 μετανάστες. 33% περισσότεροι μετανάστες. Και ήταν χειμώνας, τώρα έρχεται και το καλοκαίρι. Συνήθως το καλοκαίρι υπάρχει αύξηση των ροών. Πιστεύετε ότι ο κύριος Ερντογάν θα χρησιμοποιήσει τους μετανάστες ως ένα μοχλό πίεσης και επιπλέον? Πώς προετοιμάζεται η κυβέρνηση να αντιμετωπίσει αυτό το φαινόμενο και αν υπάρχει κάποια συνεννόηση με την Ευρωπαϊκή Ένωση για το θέμα της στήρησης της συμφωνίας ΕΕ Τουρκίας? Κοιτάξτε, η τήρηση της συμφωνίας της κοινής δήλωσης ΕΕ Τουρκία συζητήθηκε και στη Σύνοδο Κορυφής στη Βάρνα. Από τη μεριά της τουρκικής κυβέρνησης υπάρχει δέσμευση για την τήρηση όλων όσων προβλέπονται στη συγκεκριμένη συμφωνία. Στην ίδια ακριβώς γραμμή κινείται και η ελληνική κυβέρνηση αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Συνεχίζουμε να στηρίζουμε την κοινή δήλωση. Παρακολουθούμε τις ροές διαρκώς και θέλουμε να επιστήσουμε την προσοχή και στην τουρκική κυβέρνηση ότι η τήρηση της συμφωνίας είναι αναγκαία για να μπορεί να υπάρξει αποτελεσματική διαχείριση των προσφυγικών ροών. Από τη δική μας μεριά κάνουμε ό,τι μπορούμε έτσι ώστε να διατηρήσουμε την κατάσταση σε ελεγχόμενα επίπεδα. Γνωρίζετε ότι υπάρχουν διαρκείς πρωτοβουλίες και ενημερώσεις από τον νέο υπουργό, τον κύριο Βίτσα, και προς τον πρωθυπουργό και προς τα όργανα της ελληνικής κυβέρνησης, έτσι ώστε να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τη δύσκολη περίοδο η οποία έρχεται με το καλοκαίρι, καθώς οι καιρικές συνθήκες επιτρέπουν περισσότερες ροές. Παίρνουμε όλα τα αναγκαία μέτρα για την αποσυμφόρηση των νησιών και την ίδια στιγμή τηρούμε απαρέγκλιτα την κοινή δήλωση ΕΕ Τουρκίας. Νομίζω ότι η τουρκική κυβέρνηση τέλος δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να χρησιμοποιήσει ή να αξιοποιήσει το προσφυγικό ως μοχλό πίεσης, καθώς κάτι τέτοιο θα οδηγούσε σε περαιτέρω αποσταθεροποίηση και όξυνση των σχέσεων της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και με τη χώρα μας. Παρακαλώ, κύριε Χατζηνικόλα. Κύριε εκπρόσωπε, σας άκουσα πριν εκφράσετε ικανοποίηση για τα αποτελέσματα της Βάρνας και επειδή την ερχόμενη Δευτέρα έχουμε τη συνάντηση του Κωνσταντινούπολη μεταξύ του κυρίου Πούτιν και του κυρίου Ερντογάν,
Ήθελα να σας ρωτήσω αν η κυβέρνηση είναι αισιόδοξη ότι ο κ. Πούτιν θα θέσει το θέμα των δύο Ελλήνων στρατιωτών στον κ. Ερντογάν και τι περιμένουμε εν ώψη και της Μεγάλης Εβδομάδας στην Ελλάδα. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, αν το θέμα των δύο στρατιωτών θα θυχτεί στην συγκεκριμένη συνάντηση αφορά τον κύριο Πούτιν. Η γνώμη μας είναι ότι με βάση τα όσα έχουν συζητηθεί στη Βάρνα, η τουρκική κυβέρνηση και με όσα είπα εισαγωγικά, η τουρκική πλευρά μάλλον οφείλει να δώσει συγκεκριμένες εξηγήσεις και απαντήσεις για τους λόγους που έχουν οδηγήσει ώστε ένα μήνα μετά την σύλληψη των δύο Ελλήνων στρατιωτικών δεν ξέρουμε ακόμη καν το κατηγορητήριο για μια υπόθεση η οποία θα μπορούσε να έχει λήξει εντός 2 ή 3 ή 24 ώρων. Αυτό προφανώς προκαλεί έναν προβληματισμό και μια ανησυχία στην ελληνική κυβέρνηση και γι' αυτό το λόγο θα συνεχίσουμε να πιέζουμε στην κατεύθυνση ώστε άμεσα να λάβουν γνώση οι δύο κρατούμενοι στρατιωτικοί μας των κατηγοριών που αντιμετωπίζουν και να επιληθεί όσο το δυνατόν συντομότερα το θέμα. Νομίζω ότι αυτό θα είναι προς όφελος και των δύο πλευρών αλλά και της σταθεροποίησης και της αποκλιμάκωσης των σχέσεων ΕΕ και Ελλάδας με Τουρκία. Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπε, ήθελα να σας ρωτήσω, η αξιωματική αντιπολίτευση αλλά και τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης ορισμένα σας κατηγορούν για φιάσκο στην υπόθεση της Νοβάρτης με αφορμή την προανακριτική και όσα έχουν γίνει εκεί, ενώ ο Αντώνης Σαμαράς σε συνέντευξή του δηλώνει ότι θα καθίσει στο σκαμνί τον Αλέξη Τσίπρα, τον Πρωθυπουργό. Το σχόλιο σας γι' αυτό. Κατατρομοκρατήθηκα τώρα. Κοιτάξτε, η αξιωματική αντιπολίτευση από την πρώτη στιγμή που είδε το φως της δημοσιότητας στο τεράστιο σκάνδαλο της Νοβάρτης ακολούθησε μία γραμμή υπεκφυγής, μία γραμμή συγκάλυψης, μία γραμμή που στόχευε να εμποδίσει τη διαλεύκανση της υπόθεσης με κάθε μέσο. Εκβίασε την ελληνική δικαιοσύνη, προσπάθησε να κατατρομοκρατήσει τους προστατευόμενους μάρτυρες, προσπάθησε με διαδικοσιολογίες να εμποδίσει την θεσμική πορεία της δικογραφίας από τα δικαστήρια, από την εισαγγελία, στην Επιτροπή Προκαταρκτικής Εξέτασης και από εκεί και πέρα η Επιτροπή Προκαταρκτικής Εξέτασης γνωρίζεται ότι θα αποφασίσει επί των νομικών ζητημάτων για την περαιτέρω πορεία της δικογραφίας. Επομένως, το να ομιλεί η Νέα Δημοκρατία για ένα φιάσκο το οποίο η ίδια προσπάθησε να προκαλέσει, νομίζω ότι δεν κάνει εντύπωση σε κανέναν. Το ζήτημα είναι το εξής. Η ελληνική κυβέρνηση έχει πει ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι της, έτσι ώστε να ακολουθούν όλες οι θεσμικές προβλεπόμενες διαδικασίες για να φτάσει αυτή η υπόθεση στην πλήρη διαλεύκανση, όσοι είναι αθώοι να αποδειχθεί η αθωότητά τους και όσοι είναι ένοχοι να οδηγηθούν στην δικαιοσύνη έτσι ώστε να αντιμετωπίσουν όλα όσα προστάζει ο νόμος. Αυτός είναι ο στόχος και νομίζω ότι αυτό αποτελεί και μια δίκαιη αντιμετώπιση, μια δίκαιη απάντηση στο αίτημα της κοινωνίας για κάθαρση. Από εκεί και πέρα τώρα σε ό,τι αφορά τον κύριο Σαμαρά και τις κούφιες του απειλές νομίζω ότι είναι προφανές ότι σχετίζονται με το γεγονός ότι πρέπει να αισθάνεται σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Παρακαλώ κύριε Καντώνα. Ήθελα να σας ρωτήσω κύριε εκπρόσωπε αν θεωρείτε βοηθητικές και ότι συμβάλλουν οι δηλώσεις του κυρίου Πάνου Καμένου χθες από την Αρμενία ότι νικήσαμε την Τουρκία το 1821 για την αποφυλάκηση των δύο στρατιωτικών. Κοιτάξτε να δείτε, όταν η Τουρκία με δηλώσεις αξιωματούχων της προκαλεί διαρκώς, όταν αμφισβητεί παλαιότερα τη συνθήκη της Λοζάνης, όταν καθημερινά προβαίνει σε δηλώσεις και ρητορικές εξάρσεις οι οποίες πυροδοτούν εντάσεις, ενίοτε κάποιες σκληρές απαντήσεις μπορεί να είναι και θεμητές ή εύλογες. Η γνώμη μου είναι ότι αυτό το οποίο πρέπει να συνεχίσει να κάνει η ελληνική κυβέρνηση είναι να προσπαθεί να εξομαλύνει τις σχέσεις με την Τουρκία έτσι ώστε να αποκατασταθεί η σταθερότητα στην ευρύτερη περιοχή μας η οποία όπως γνωρίζετε βρίσκεται στο επίκεντρο μιας σειράς επάλληλων κρίσεων και της προσφυγικής κρίσης και της κρίσης ασφάλειας στη Μέση Ανατολή αλλά και της οικονομικής κρίσης στην Ευρώπη, πράγμα το οποίο πρέπει να ληφθεί πάρα πολύ σοβαρά υπόψη καθώς ο βασικός μας στόχος πρέπει να είναι η διαρκής μέρημνα για σταθερότητα, για ποιότητα, για ηρεμία και ασφάλεια στην ευρύτερη περιοχή. Παρακαλώ.
Κύριε Εκπρόσωπε, είχαμε αυτή την υπόθεση με την υποψηφιότητα για την διοίκηση του ΕΦΚΑ. Κρίνει η κυβέρνηση ικανοποιητικούς ισχυρισμούς μέχρι τώρα, δεδομένου ότι παραμένει και στην θέση του συγκεκριμένως... Σε ποια θέση του? Στην ΙΔΙΚΑ. Ναι. Κρίνονται ικανοποιητικοί ισχυρισμοί μέχρι τώρα έτσι όπως έχουν γίνει. Μπορεί να παραμένει. Η Δημοκρατία προσπάθησε να δημιουργήσει ένα θέμα εκ του μειόντος με τον κύριο Μαρίνο, ο οποίος ήταν υποψήφιος για την θέση του διοικητή του ΕΦΚΑ. Τώρα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε μερικά πράγματα, διότι έχουν ακουστεί απίστευτες κατηγορίες. Έχει σπηλωθεί ένας άνθρωπος, κατά τη γνώμη μου, πλήρως άδικα. Ο κύριος Μαρίνος ή μάλλον η εταιρεία του δεν έχει πάρει ούτε ένα ευρώ από οποιοδήποτε έργο το οποίο έχει αναθέσει η ΔΙΚ. Αντιθέτως, η αμοιβή του γινόταν με τη μέθοδο της αυτεπιστασίας, πράγμα το οποίο είναι μια απολύτως διαδεδομένη και διαφανής πρακτική στους εποπτευόμενους φορείς του ελληνικού δημοσίου, καθώς οι αμοιβές πολλών τεχνικών συμβούλων δεν περνάνε μέσα από τον κρατικό προϋπολογισμό, αλλά αντιθέτως γίνονται διαπρογραμμάτων ΕΣΠΑ. Θέλω να σας πω ότι ο κύριος Μαρίνος για τα χρόνια τα οποία δούλευε στην ΙΔΙΚΑ, παρήχε τις τεχνικές του συμβουλές στην ΙΔΙΚΑ, πληρωνόταν με το καθαρό ποσό των 1.400 ευρώ τον χρόνο και μάλιστα χωρίς να επιβαρύνει τον κρατικό προϋπολογισμό. Το μήνα και μάλιστα χωρίς να επιβαρύνει τον κρατικό προϋπολογισμό, καθώς όπως σας είπα χρησιμοποιούνταν οι μέθοδος της αυτεπιστασίας. Το δεύτερο ζήτημα το οποίο υπάρχει έχει να κάνει με τον συνεργάτη του, με τον συνέτερό του σε μια εταιρεία, ο οποίος μέσω διαγωνισμού και ως ελεύθερος επαγγελματίας, όχι ως εταιρεία, είχε αναλάβει ένα έργο 10.000 ευρώ με βάση τις ευρωπαϊκές διαδικασίες, καθώς επρόκειτο για έργο και αυτό το οποίο χρηματοδοτούνταν από το ΕΣΠΑ και για το οποίο είχαν ακολουθεί διαγωνισμοί. Το τρίτο ζήτημα το οποίο ήρθε στην επικαιρότητα αφορούσε μια απευθείας ανάθεση για ένα έργο εξαιρετικά εξειδικευμένο, το οποίο βεβαίως είχε αρχή, μέση και τέλος και το οποίο είχε αναρτηθεί στη διάβγεια και για το οποίο επίσης στηρίχθηκαν όλες οι προβλεπόμενες διαδικασίες. Επίσης, να σας θυμίσω ότι ο κύριος Μαρίνος δεν είναι αυτός ο οποίος υπογράφει τις αναθέσεις. Δεν έχει καμία σχέση με το διοικητικό συμβούλιο της ΙΔΙΚΑ, ούτε μέλος του διοικητικού συμβουλίου ήταν. Αντιθέτως, είναι τεχνικός σύμβουλος στην ΙΔΙΚΑ. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι όλη αυτή η προσπάθεια η οποία έγινε εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας ήταν για λόγους δημιουργίας εντυπώσεων. Ήταν για λόγους που πιθανόν να σχετίζονται και με την προστασία μεγάλων επιχειρηματικών συμφερόντων που γνωρίζετε ότι λιμένονται τους χώρους των τεχνικών έργων στο ελληνικό δημόσιο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και εν πάση περιπτώσει αυτό το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι μετά από την συζήτηση που έγινε και για λόγους ευθυξίας του συγκεκριμένου τεχνικού συμβούλου, ο οποίος είναι και ένας εξαιρετικός επιστήμονας, αποσύρθηκε η συγκεκριμένη υποψηφιότητα. Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπε, η κυβέρνηση έχει δηλώσει σε όλους τους τόνους ικανοποιημένη από την στάση των Ευρωπαίων εταίρων στη Σύνοδο της Βάρνας. Εκτιμάτε ότι όσα έγιναν εκεί έχουν κάποια επίδραση στην πολιτική που ακολουθεί η Άγκυρα? Θεωρείτε ότι η παρότρινση του επικεφαλής της Κομισιόν για απελευθέρωση των δύο Ελλήνων στρατιωτικών μέχρι το Πάσχα παραμένει ρεαλιστική, για παράδειγμα? Ευχαριστώ. Ναι, κυρία Αντωνίου, η Τουρκία τους τελευταίους μήνες έχει κάνει μια, θα έλεγε κανείς, στροφή όξυνσης στην εξωτερική της πολιτική, η οποία δεν σχετίζεται άμεσα ή αν θέλετε σε πρώτο επίπεδο με την Ελλάδα ή με την Κύπρο. Αντιθέτως, η πολιτική της αυτή καθορίζεται κυρίαρχα από τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει στα σύνορά της με την Συρία και άλλες περιοχές στην Μέση Ανατολή, οι οποίες βιώνουν μια παρατεταμένη κρίση ασφάλειας και βρίσκονται σε σχεδόν εμπόλεμη κατάσταση. Σχετίζεται λοιπόν η στάση της Τουρκίας και η όξυνση την οποία έχουν οι σχέσεις της με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με την Τουρκία κατά κύριο λόγο με το ζήτημα το κουρδικό. Αυτό το γνωρίζετε και σε αυτή την προσπάθεια η Τουρκία να διαπραγματευτεί αποτελεσματικά
με τις δυτικές δυνάμεις, αν θέλετε, ανοίγει όλο το πλαίσιο των διαπραγματευτικών, ανοίγει όλο το πλαίσιο της διαπραγμάτευσης την οποία μπορεί να κάνει. Επομένως δεν μπορεί να αλλάξει η στάση της από τη μία μέρα στην άλλη. Αντιθέτως, αυτό το οποίο χρειάζεται είναι από την μεριά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ελλάδας και των Ηνωμένων Πολιτειών αλλά και της Κύπρου να διατηρούμε ανοιχτούς τους διπλωματικούς διάβλους και την ίδια στιγμή να εντείνουμε τις πολιτικές πιέσεις ώστε να μπορέσουμε να εξομαλύνουμε γενικώς τις σχέσεις της Δύσης με την Τουρκία, διότι αυτό θα είναι προς όφελος ολόκληρης περιοχής. Τώρα, αν αυτό μπορεί να γίνει με το πάτημα ενός κουμπιού, δεν πιστεύω ότι κάτι τέτοιο μπορεί να γίνει με το πάτημα ενός κουμπιού. Πρόκειται για μια μακρά διαδικασία, έτσι ώστε να επανέλθει η Τουρκία σε μια λογική καλής γειτονίας και εξομάλυνσης των σχέσεών της με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Σε ό,τι αφορά τώρα το ζήτημα των δύο στρατιωτικών, σας είπα και προηγουμένως ότι από τη δική μας μεριά αυτό το οποίο απαιτούμε είναι να πάρουμε καθαρές εξηγήσεις για ποιο λόγο ένα μήνα μετά τη σύλληψη των δύο Ελλήνων στρατιωτικών δεν γνωρίζουμε καν για με ποιες κατηγορίες βαρύνονται. Εδώ πρόκειται για μια στάση κολυσιεργίας που δίνει την εντύπωση ότι η Τουρκία προσπαθεί να αξιοποιήσει το ζήτημα για να ασκήσει πολιτικές και διπλωματικές πιέσεις, πράγμα το οποίο δεν το θεωρούμε θεμητό. Αναμένουμε λοιπόν την άμεση ενημέρωση και των δύο Ελλήνων στρατιωτικών αλλά και της ελληνικής κυβέρνησης για τις κατηγορίες τις οποίες αντιμετωπίζουν οι δύο κρατούμενοι και ευελπιστούμε ότι όσο το δυνατόν συντομότερα θα έχει διευθετηθεί το ζήτημα. Σε ό,τι αφορά το όριο το οποίο έχει τεθεί μέχρι το Πάσχα, δουλεύουμε προς αυτή την κατεύθυνση αλλά δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να το εγγυηθούμε. Παρακαλώ. Συμπληρωματικά, πολιτικές και διπλωματικές πιέσεις για ποιο θέμα? Τι εννοείτε? Είπατε ότι αξιοποιεί το θέμα της κράτησης. Σας είπα, διαπραγματεύεται με την Δύση για μια σειρά από ζητήματα τα οποία σχετίζονται κατά κύριο λόγο, κατά πρώτο λόγο, με την κρίση την οποία αντιμετωπίζει στα βόρεια της σύνορα. Αν υπονοείτε ότι αφορά τους 8, δεν υπονόησα κάτι τέτοιο. Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπε, υπάρχει κάποιος λόγος που ο Πρωθυπουργός δεν καταδίκασε την τοποθέτηση του κυρίου Κατσίκη περί ανταλλαγής των Ελλήνων με τους Τούρκους αξιωματικούς? Για ποιο λόγο να καταθέσει ο να καταδικάσει στην ομιλία του στην ομιλία του στη Θεσσαλονίκη, να κάνει μια αναφορά στην τοποθέτηση του κυρίου Κατσίκη? Έχουμε τοποθετηθεί όλοι εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης σε σχέση με το συγκεκριμένο ζήτημα και έχουμε πει ότι προφανώς κάτι τέτοιο ούτε προβλέπεται από τον ελληνικό νόμο, ούτε είναι δυνατόν ποτέ να γίνει. Δεν καταλαβαίνω την ερώτηση. Στο πλαίσιο του κοινοβουλευτικού διαλόγου και της κοινοβουλευτικής διαδικασίας, οι βουλευτές οι οποίοι εκπροσωπούν τον ελληνικό λαό έχουν τη δυνατότητα να εκφράζουν τις γνώμεις τους. Από εκεί και πέρα, οι θέσεις της κυβέρνησης είναι σαφείς και καθορίζονται από τα συλλογικά όργανα της κυβέρνησης. Αλίμονο αν καταργούσαμε και τον πολιτικό διάλογο ή τη δυνατότητα των βουλευτών να καταθέτουν τις απόψεις τους. Παρακαλώ. Κύριε εκπρόσωπε, τέλειωσαν οι υπόλοιποι συνάδελφοι. Θέλω να σας ρωτήσω, πρόσφατα στην Επιτροπή της Βουλής για την Υγεία είδαν το φως της δημοσιότητας ένα έγγραφο με 894 συμβάσεις του Κελπνό σε μέσα μαζικής ενημέρωσης την περίοδο 2013-2014. Επειδή ακολούθησε μια περίεργη, κατά τη γνώμη μου, σιωπή και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και αλλά γενικώς σχεδόν από τους πάντες για το συγκεκριμένο θέμα και επειδή τα περισσότερα εξ αυτών τα μέσα βρεθήκαν από την πρώτη στιγμή απέναντι στην κυβέρνηση και συνεχίζουν να ασκούν μια πολιτική, μια πολεμική απέναντι στην κυβέρνηση, θα ήθελα την άποψή σας για το συγκεκριμένο θέμα. Εντάξει, δεν είναι πρωτοφανές ότι υπάρχει ένας μηχανισμός, ότι υπήρχαν μάλλον μηχανισμοί χρηματοδότησης συγκεκριμένων μέσων ενημέρωσης εδώ και αρκετά χρόνια, πάνω από μια πενταετία, τα οποία εργολαβικά είχαν αναλάβει να επιτίθενται είτε στον ΣΥΡΙΖΑ όταν ήταν αξιωματική αντιπολίτευση, είτε στην εκλεγμένη κυβέρνηση της χώρας από το 2015 και μετά. Πρόκειται για παραθεσμικά, εξωθεσμικά κέντρα οικονομικής και πολιτικής ουσίας, τα οποία προφανώς έχουν να χάσουν πάρα πολλά και χάνουν πάρα πολλά από το γεγονός ότι αυτή η κυβέρνηση σήμερα προσπαθεί να καθαρίσει το τοπίο, να δημιουργήσει θεσμικές εγγυήσεις προστασίας του δημοσίου συμφέροντος και να βάλει μια τάξη γενικώς στην ελληνική πολιτεία, η οποία για χρόνια
βίωνε απίστευτες καταστάσεις διαφθοράς και διαπλοκής με άμεση συνέπεια να καταλήξει στο χείλος της χρεοκοπίας το 2010. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις 894 συμβάσεις του Κελπνό, οι οποίες έχουν δει το φως της δημοσιότητας, είναι προφανές ότι ανήκουν σε αυτό το γενικό σύστημα παραεξουσίας, το οποίο οικοδομούνταν όλα αυτά τα χρόνια με σκοπό να πολεμήσει οποιαδήποτε πολιτική δύναμη ερχόταν σε αντιπαράθεση ή απειλούσε τις κατεστημένες πολιτικές, οικονομικές και ολιγαρχικές εξουσίες. Δεν μας κάνει καμία εντύπωση, τα γνωρίζουμε όλα αυτά, αντιπαρατηθέμεθα μαζί τους καθημερινά. Και νομίζω ότι όσο περισσότερο αυτή η κυβέρνηση μένει στην εξουσία, τόσο πιο λυσαλέα θα γίνεται η επίθεση εναντίον της. Μάλλον δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.